Ναι. Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Minecraft με έναν φίλο μου. Ωραία, λέγομαι. Εγώ Στέγιος. Παίζουμε Γεια Minecraft. σου, δεν το ξέρετε, είμαι ο Frozen Jacks από το άλλο κανάλι, απλά τώρα είμαι από το κινητό μου. Έχουμε αρχινήσει λίγο το Minecraft όπως βλέπετε. Κόλλησα. Τώρα θα φτιάξουμε και ένα κήπο. Τι φτιάχνεις? Ναι. Θα τον σκοτώσω. Που λέει ο λόγος. Τι έγινε? Μην πάτα περίμενε. Κάτσε πάνω αυτό. Έχεις μέσα νερό? Θα σε σκοτώ. Ποιος είναι ένα ζόμπι νομίζω? Κάποιος ήταν πίσω μου. Γεια! Α, εσύ είσαι ρε. Με τρόμαξες. Και τώρα φυτά. Περιμένετε ένα λεπτό. Θέλω να δω κάτι. Τι έπαθες ρε? Έλα. Έλα, πάμε. Εγώ φυτέψει ήδη τα φυτά. Πού είναι τα φυτά ρε? Να τα στο κήπο δίπλα. Αυτά τα δύο. Και θα περιμένουμε να μεγαλώσουν. Πάμε τώρα. Αυτό τώρα, μόλις δούμε κανένα πρόβατο, κάτσε να φτιάξω και φράκτη, να το παγιδεύσουμε. Με βλέπεις το όνομά μου? Όχι, αλλά θα το δω. Για να κλέβουμε το μαλλί του. Εγώ το βλέπω το όνομά σου. Okay. Γεια σου. Κάτσε. Γεια σου. Πάρε. Λοιπόν, θέλουμε φράκτη. Πάρε την ταμπέλα. Είναι κομμάτι, καλά είναι. Οκ. Πάμε να πάρουμε φράκτη. Πάρε την για να γράψεις κάτι. Έχεις μαλάκα. Τις πινακίδες έβγαλες που είχαμε. Όχι ρε, ο Creeper της έσπασε. Η μία χάθηκε. Τώρα θα σβιώσω. Κάτσε, θα βάλουμε εδώ πέρα το φράκτη να παγιάσουμε το πράγμα. Να πάρε αυτό το που γράφουμε. Να παγιάσουμε το πράγμα Ο εδώ. κήπος μας. Θα μου τα χτυπήματα πια πάμε. Γείτονες είναι. Να σε χτυπήσω. Έχεις φαΐ? Όχι, αλλά έχουμε μαζέψει. Έλα πάρε. Πρέπει να μαζέψουμε από πρόβατα. Αυτά μου που Βάλω πως είναι τα πρόβατα. Πες μου που είναι και τρέχω. Από δύο Εγώ πάω από εκεί. Αλλά μην χάθεις όμως, θα σε ψάχνω. Εγώ πάω κάπου εδώ να κοιτάξω. Μετά θα φτιάξω ένα κρεβάτι. Θα θέλω να πάω και τώρα για να παγιδάσουμε το κολοπρόβατο. Κόλλησα για λίγο, αλλά ξεκόλλησα. Είναι από σπίτι να ξέρεις. Οκ. Ούτε ένα προβατάκι δεν υπάρχει, γιατί θέλω να το σπάσω. Τα μανιτάρια τρώγονται. Ναι. Καλό να μαγειράσουμε τσοκολάτες. Γεια σου. Είδησε. Ναι, έπεσα από την ταράτσα. Μαλάκα. Τι? Δεν έκανα μαλακή. Όχι ρε, έπεσα από την ταράτσα. Πού είσαι ρε? Καλά. Να πάρω κι εγώ φαΐ. Δεν πήρα φαΐ. Δεν πήρα καθόλου φαΐ. Εγώ θέλω να πάρω φαΐ. Να, εδώ πέρα. Πάρε. Έχω βασικά το κοτόπουλο, ένα τέτοιο. Ωραία. Άμα μεγαλώσουν τώρα τα τέτοια. Βασικά,
Έχεις μαζέψει καθόλου κόκαλο από... Κόκαλο. Ναι, ένα κόκαλο από σκελετό. Είχα μαζέψει τώρα κάτσε να δω που είναι. Ψάξα το είδες. 2 κόκαλα έχω. Ωραία, εδώ είναι τα. Πέτα μου τα. Μας κάτσεις στο δίκη μέσα να τα πάρω. Όχι ρε, έλα έξω. Όχι, εδώ πέτα μου τα. Ναι, όλο κροφάνωμα έχουμε. Στο δωμάτιο, άντε. Πέτα. Τι με το πάρω. Οκ. Πάμε. Μπορεί παιδιά να κάνουμε Σαββατοκύριακο να παίζουμε συνέχεια στο Minecraft. Όποτε μπορούμε, ρε εσύ. Οπότε ναι. Τα μανιτάρια φυτεύονται. Δεν φυτεύονται τα μανιτάρια. Ωραία, μεγάλο αυτό. Γιατί δεν φυτεύονται τα μανιτάρια. Πού φυτεύονται τα μανιτάρια, για φτιάξτε το. Αυτό φυτεύεται. Το πέταξα. Πάτε. Όχι, το μανιτάρι. Αυτό το ψήνουμε και το τρώμε. Δηλαδή το χρειαζόμαστε. Μην παίζεις πύρες πάνω στο αυλάκι που έχω κάνει εκεί πέρα που είναι σε κήπος, εντάξει. Ναι. Εγώ είμαι Πρέπει φύλακας. να βρούμε τώρα ένα πρόβατο για να παγιδεύσουμε. Το βιντεάκι πες να είναι 15 λεπτά να κρατήσει. Πρέπει να 10 κρατάει για 14 το πολύ. λεπτά. Μπορεί να κάνει. Πού πήγες ρε. Πάω να αφήσω το σκαπέτι μέσα και να πάρει και εμείς κάτω. Πάμε να βρούμε. Μην σκοτώσουμε όμως, θα το παγιδεύσουμε. Θα μου το πεις άμα το δεις, να το πάρω. Πακ. Δεν πειράζει, έλα. Και από πίσω τι κάνουμε. Είμαστε στο σπίτι μου και είναι και η μάνα μου. Κάτι φωνάζει. Αδερφό της του. Έχω και ένα μικρό αδερφό. Αλλά παιδιά. Πάμε. Τώρα από τη στιγμή που μας κάνουν μπε και τα ακούμε άλλα τώρα. Λέω να πάμε στη Ναι, γιατί είναι. Πάμε. Τα αναζητήσεις πολλά από τα ζώα. Πήγαμε. Εκεί θα παγιδεύσουμε το πρόβατο στο φράκτη. Να το. Ωραία. Περίμενε. Πόσα είναι. 3 πρόβατα. Θα τα αφήσω μαζί σου, ναι. Ναι. Έλα σε ένας γάμο τη μάμα σου. Άνοιξε κι άλλα. Κάτσε. Να σπάσει ένα. Έλα γάμο σου. Πρέπει να μπει ένα τουλάχιστον. Το χωράνε. Σπάς την πόρτα. Αλλά μπήκανε. Έλα. Πρέπει να μεγαλώσουμε την κοίτα. Γιόλο. Κλείσε την πόρτα, κλείσε την πόρτα. Ωραία. Απλά βάλε ένα μπλοκ και Τάκ, πίδα. δεν έχω φάει. Βάλε ένα μπλοκ. Θες φαΐ. Άνοιξε την βασικά. Τρέξε. Ωραία. Παγιδεύσαμε τα πρόβατα. Γιόλο. Τώρα θα πάρω το φαΐ να κάνουμε ένα έχουμε προβατάκι. αρκετό μικρό. φαΐ. Πάμε να τα ταΐσω να κάνουμε προβατάκι μικρό. Ναι. Πάμε να τα ταΐσω. Πάμε. Κοίτα τώρα πώς θα κάνουν ένα μωράκι. Ναι, αυτό το έχω δει ρε. Είναι πολύ ωραίο. Θα βιαστούν. Να το. Αυτά τα είναι τώρα, θα είναι τα ζωάκια μας. Ένα μικρό. Τα ζωάκια Τώρα μας τι θα είναι. κάνουμε για Δεν να θα τα φτιάξουμε σκοτώσουμε κρεβάτι. αυτά, Αλλά δεν θα σκοτώνουμε τα ζώα. Λοιπόν, θα Ναι. πάρουμε και κότες. Αλλά πού θα βρούμε κότες. Ακούω ζόμπι, έλα μέσα τίποτα. Τώρα, έλα μέσα τώρα. Να κάθομαι έτσι. Σπαθί, ετοίμασε το σπαθί σου. Κρύπερ, όχι, όχι εγώ. Δεν ζόμπι. Φύγε. Όχι, γεια σου, σκοτώνω. Να ανοίξω και την άλλη. Μπράβο. Οκ. Τώρα πάμε να πάρουμε το μαλλί. Τι τα κουρεύει. Ναι. Πάρω εγώ. Μην κάνεις τίποτα. Το μικρό. Με γάμα την πανά. Το είδες. Πήγα το μαλλί, πάμε να φτιάξουμε κρεβάτι, έλα. Κλείς την πόρτα και έλα. Έρχομαι. Τώρα θα κοιμηθούμε. Και μετά από εδώ και πέρα τώρα θα έχουμε και 2 κρεβάτια. Έλα. Συγγνώμη παιδιά, αλλά τσακώνονται και να τα κάνουμε, δεν γίνεται άλλο. Να με το πούμε Πάμε τον κοντά. Ιάσονα. Το βλαμμένο Ιάσονας κάνει μαλάκες. Άλλη να κοιμηθούμε.
Μη με χτυπάζει. 5, 4, 3, 2, 1, ξυπνήσαμε. Όχι ακόμα. Ας δεν ξυπνήσουμε. Ναι. Λοιπόν, τώρα πάμε να πάρουμε και κότες. Πάμε στα Αλλά ζώα. οι κότες τρώνε σπόρια, οπότε έχουμε και σπόρια. Έλα, πάμε να βρούμε το κότες. Καλημέρα προβατάκια, τι ωραία είναι η Ελλάδα. Αυτό δεν σκοτώνουμε ποτέ τον ποτόν Όχι. και ακόμα δεν έχουμε βγάλει και λίγο. Αχ. Ας να μεγαλώσει από μόνο του το φαΐ και έχουμε φυτέψει και πάμε να βρούμε κότες. Κάτι μου λέει ότι παίρνει το σπαθί. Έλα από εδώ μην έρθει κανένα Πάμε, κρύπερ και μας κάνει πάμε, το πάμε. σπίτι. Άμα γαμπτούμε όμως την βάψαμε. Εγώ ξαναγυρνάω πίσω μαζί σου. Γι' αυτό έλα. Πόνε κόρα που τα αρέσει κότες που πήγαν. Μόνο μη χαθούμε. Κάρβουνο. Ένα το σκάψουμε το κάρβουνο. Πάρε τις καλύβες σου. Δεν έχω. Τώρα δεν πειράζει. Δεν έχω μέσα. Λίγο θα πάρω, λίγο. Άσε να πάρει και εγώ λίγο level. Πάρε. Δεν σπάει με χέρι. Τώρα πρέπει να βρούμε μια κολοκότα για να μας κάνει αυγά. Περίμενε. Βασικά δύο κότες να βρούμε. Να κάνουμε ένα κοτοπουλάκι και δεν το κάνουμε. Το creative είναι λίγο πιο κακό. Γιατί έχει τα πάντα έτοιμα. Ναι, ρε, το survival το παίζεις εσύ ίδιο και το κάνεις έτσι. Αυτό είναι πολύ ωραίο πάντως το survival. Μα πού θα βρούμε όμως κολοκότες ρε φίλε. Δεν σπονάρουν τα πρόβατα μόλις βιώσαμε τα βρήκα κατευθείαν εγώ. Εντάξει. Μην πέσει μέσα στο ραντάκι γιατί μετά θα σε μαζεύουν πάλι το ποταλάκι. Πάμε. Για θα βρούμε κότες. Σιγά μου βρούμε τώρα κότες. Θυμάσαι που είναι το σπίτι. Ναι. Περίμενε.